15ο Νηπιαγωγείο Πατρών, Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου, 2 Απριλίου 2025. Με την έναρξη του απογευματινού τμήματος φορέσαμε τις πιτζάμες μας, στολίσαμε το χώρο, φτιάξαμε το μπουφέ με πλούσια εδέσματα προσφορά των γονέων, φορέσαμε και τα καπελάκια μας και το πάρτι πιτζάμα για την αφήγηση παιδικών πρωτότυπων παραμυθιών που έγραψαν τα ίδια τα παιδιά με τη βοήθεια των γονιών τους ξεκίνησε. Αρχικά με ένα ζέσταμα με γυμναστική για παιδιά και στη συνέχεια πήραμε θέσεις αναπαυτικές, μοιράσαμε ζεστή σοκολάτα και μπισκότα και η αφήγηση ξεκινά. Η φαντασία των παιδιών αστήρευτη. Απολαύσαμε επίσης τις λιχουδιές, δροσιστήκαμε και το πάρτι συνεχίστηκε στην αυλή. Ένα τέλειο book party day, ένα τέλειο και μοναδικό πάρτι πιτζάμα από τα Στρουμπιάκια 2025. Στο τέλος φουσκώσαμε τα μπαλόνια, σκάσαμε και άλλα με κομφετί, βγάλαμε αναμνηστικές φωτογραφίες με την ομαδική μας αφίσα το βιβλιόδεντρο και υποσχεθήκαμε να το κάνουμε ξανά γιατί περάσαμε υπέροχα, μοναδικά. Να ζήσει το παιδικό βιβλίο.